καταλαβαίνει το φτιάξει. Έχω βάλει μέσα σε ένα μπολ γιαούρτι, τόνο σαλάτα, ξέρω αν φαίνεται, αυγό. Νιώθω σαν εκείνους τους Κινέζους που τα πετάνε όλα μέσα σε ένα μπολ και τα τρώνε. Έχω βάλει ψωμί να ζεσταίνεται. Και αυτά θα σας δείξω. Θα πάρω το ψωμί. Έχω πάρει τέτοια από το σκλαβενίτη. Θα το κόψω στη μέση και θα λείψω ελιά, πάστα ελιάς, με ένα άλλο πυρουνάκι, λοιπόν, στο μισό. Φοβερό. Προσπαθώ στο προηγούμενο βίντεο να τα ανοίξω με τίποτα, ξέρω πως ανοίγουνε, αλλά αν δεν τα ανοίξω θα σκάσω. Πραγματικά πώς τα έχουν κλείσει έτσι. Αχ, δείτε, μην πέσουν τα ζουμιά. Πω, μόνο τη μυρωδιά. Και τώρα τρώω τόνο με γιαούρτι. Και τέσσερα το ψωμί. Όλα. Δεν υπάρχει. Τρώω με δύο πυρούνια. Τρώω με ένα κουτάλι και ένα πυρούνι. Σας κλείνω να φάω.